Λοιπόν, θα δούμε πώς μπορούμε να σχεδιάσουμε την Bentwood Chair του Michael Thorné του 1910. Όπως βλέπετε αποτελείται από αυτά τα καμπυλωμένα κυλινδρικά στοιχεία από μασίβ ξύλο. Γι' αυτό λέγεται και Bent Wood, από την κάμψη, και μπορούμε να λυγίσουμε ξύλινα στοιχεία και να τα φέρουμε σε αυτό το σχήμα. Βλέπετε επίσης ότι αυτά τα στοιχεία εφάπτονται πάνω στην κεντρική αυτή ξύλινη στεφάνη που είναι και το κάθισμα, και επίσης τα 4 πόδια εφάπτονται πάνω σε αυτή την επίσης κυλινδρική ξύλινη στεφάνη που είναι κάτω από το κάθισμα και που στην ουσία κάνει την καρέκλα να είναι μια άκαμπτη κατασκευή. Στο Rhino λοιπόν φέρνουμε τις δύο εικόνες που περιέχουν τα σχέδια των όψεων της καρέκλας, της πλαϊνής και της μπροστινής της όψης, και τα φέρνουμε σε μία σχέση κάθετα μεταξύ τους. Θα σχεδιάσουμε καταρχήν αυτό το κυλινδρικό ξύλινο στοιχείο της πλάτης, το οποίο βλέπετε ότι προφανώς υπάρχει μια αξονική γραμμή που το περιγράφει. Θα σχεδιάσουμε προφανώς το μισό και το άλλο μισό θα το κάνουμε mirror. Και θα ορίσουμε μία σειρά από διατομές διαφορετικής διαμέτρου για να δημιουργήσουμε αυτές τις επιφάνειες. Οπότε θα ξεκινήσω καταρχήν να ορίσω την πάνω στάθμη της αξονικής αυτής γραμμής. Θα πάρω λοιπόν εδώ ένα σημείο και θα πάρω ένα σημείο εδώ στο front με μία απλή γραμμή και θα το φέρω με όρθο εδώ αριστερά, αυτή τη γραμμή. Θα βρω εδώ το σημείο που τέμνεται η γραμμή αυτή με το επίπεδο της εικόνας, με ένα intersection, και στη συνέχεια με free form curve, ξεκινώντας από αυτό το σημείο με snap και συνεχίζοντας στο right viewport για να βλέπω την μπροστινή όψη της καρέκλας, θα δείξω αριστερά και θα έχω ενεργοποιημένο εδώ το όρθο, ώστε το δεύτερο σημείο ελέγχου να είναι πάνω σε μία οριζόντια γραμμή. Βγάζω το όρθο, έχω ενεργοποιημένο εδώ το planar για να μπορέσω να σχεδιάσω σε επίπεδο πάνω στο επίπεδο της εικόνας και προσπαθώ να περιγράψω αυτή την αξονική γραμμή. Και εδώ με snap στο nearest, στην ακμή της εικόνας. Αυτή λοιπόν είναι η γραμμή, η αξονική. Είναι η αξονική γραμμή όμως σε ορθή προβολή, στην μπροστινή όψη. Την ίδια γραμμή, την αξονική γραμμή δηλαδή, την έχω και σε πλάγια όψη. Ας βάλω εδώ ένα χρώμα για να την ξεχωρίζω. Okay. Την έχω και σε πλάγια όψη, οπότε θα σχεδιάσω την αξονική γραμμή και σε πλάγια όψη και μετά με την εντολή Curve from two views θα δημιουργήσω την τρισδιάστατη αυτή αξονική γραμμή. Ξεκινάω λοιπόν εδώ με snap από αυτό το σημείο, από την ίδια δηλαδή στάθμη, πάω στο viewport που είναι η πλάγια όψη και με freeform curve περιγράφω την άλλη όψη της αξονικής γραμμής. Snap εκεί. Ωραία. Και αυτή τη γραμμή επίσης να τη βάλω, να της δώσω και αυτή σε ένα χρώμα κόκκινο. Ωραία. Έχουμε λοιπόν αυτές τις δύο γραμμές
που είναι στην ουσία οι ορθές προβολές σε πλάγια και σε μπροστινή όψη της τρισδιάστατης αξονικής γραμμής του κυλινδρικού αυτού στοιχείου της πλάτης της καρέκλας. Με την εντολή Curve from two views επιλέγω τις δύο γραμμές και μου φτιάχνει την τρισδιάστατη αυτή αξονική γραμμή. Και με Mirror δημιουργώ και την κατοπτρική της. Ωραία. Τώρα, θα κάνω το ίδιο και για αυτά εδώ τα μικρά πόδια της καρέκλας. Ξεκινάω από την πλαϊνή όψη και πάω και με μία απλή γραμμή ορίζω αυτό το κάτω όριο του καθίσματος. Εδώ. Ωραία. Και παίρνω εδώ ένα σημείο από το οποίο θα ξεκινάει η προβολή της αξονικής γραμμής αυτού του ποδιού. Και στη συνέχεια πάω να βρω αυτή τη στάθμη και στην άλλη όψη, οπότε με μία polyline, με μία απλή γραμμή και με όρθο, κάνω αυτό, βρίσκω εδώ αυτό το σημείο τομής, curve intersection, μεταξύ του επίπεδου και της γραμμής αυτής και από αυτό το σημείο πάλι με μία απλή γραμμή φέρνω με όρθο αυτή την οριζόντια που είναι η στάθμη, άρα εδώ πάλι μπορώ να ορίσω άλλο ένα σημείο που είναι το σημείο από το οποίο θα ξεκινάει η άλλη όψη της αξονικής αυτής γραμμής. Okay. Μπορώ λοιπόν τώρα να σχεδιάσω στην πλαϊνή όψη με freeform curve, ξεκινώντας από εδώ, βγάζω το όρθο και snap εκεί. Την κάνω και αυτή κόκκινη να ξεχωρίζει. Πάω στην άλλη όψη, εδώ. Σχεδιάζω και αυτή. Βγάζω το snap για να μην μπερδεύει. Εδώ έχω ενεργοποιημένο το planar. Και snap εκεί. Βάζω πάλι το snap για να πάρω εκεί το nearest. Ωραία. Βάζω και αυτήν σε κόκκινο χρώμα. Και πάλι με το curve from two views. Έτσι. Αυτές τις δύο εδώ τις σβήνω, δεν τις θέλω πλέον. Με το curve from two views βρίσκω την αξονική γραμμή του ποδιού της καρέκλας και με ένα mirror με αυτόν τον άξονα, έτσι, βρίσκω και το κατοπτρικό του. Ωραία. Τώρα, να σχεδιάσω την κυλινδρική επιφάνεια. Εμφανίζω τις όψεις. Ωραία. Ξεκινάω από εδώ. Για να φτιάξω την κυλινδρική επιφάνεια θα ορίσω μια σειρά από κυκλικές διατομές διαφορετικού μεγέθους. Παίρνω λοιπόν ένα κύκλο και με around curve επιλέγω εδώ την γραμμή μου και δίνω ακτίνα 1. Εκεί. Το ίδιο κάνω και κάτω με οριζόντιο κύκλο ακτίνας 1. Ωραία. Τώρα, θα ορίσω εδώ μία διατομή κυκλική, η οποία θα βρίσκεται πάνω στο επίπεδο που περνάει από αυτήν εδώ την γραμμή, την κεκλειμένη. Φτιάχνω λοιπόν, επιλέγω τη γραμμή και με το gumball εμφανίζω αυτούς τους άξονες και με αυτό εδώ το κυκλικό μπορώ να κάνω extrude τη γραμμή στη μία κατεύθυνση και αν θέλω την κάνω extrude και στην άλλη κατεύθυνση. Ωραία. Και έχω λοιπόν εδώ μία τομή επίπεδου και γραμμής. Βρίσκω το σημείο τομής αυτό. Okay. Και αυτό που θέλω τώρα είναι να σχεδιάσω ένα κύκλο με κέντρο αυτό το σημείο, ο οποίος να εφάπτεται πάνω σε αυτό το επίπεδο.
Για να εφάπτεται σε αυτό το επίπεδο, θα μπορώ να σχεδιάσω ένα κύκλο ο οποίος θα είναι κάθετο σε μια γραμμή η οποία θα είναι κάθετη στο επίπεδο σε αυτό το σημείο. Επιλέγω λοιπόν Curve, Line, Normal to Surface. Επιλέγω το επίπεδο, το σημείο και εδώ μου κάνει μια γραμμή η οποία ακολουθεί το normal διάνυσμα της επιφάνειας σε αυτό το σημείο, το οποίο είναι κάθετο στην επιφάνεια σε αυτό το σημείο. Άρα αυτή η γραμμή εδώ είναι κάθετη στο επίπεδο αυτό που έφτιαξα. Οπότε με ένα κύκλο και around curve να επιλέξουμε αυτή τη γραμμή και μετά το σημείο και να δώσουμε 1,2 ακτίνα. Επιλέγω δηλαδή ο κύκλος μου να είναι κάθετος σε αυτήν εδώ τη γραμμή που είναι κάθετη στο επίπεδο. Άρα αυτός ο κύκλος τώρα εφάπτεται πάνω σε αυτό το επίπεδο. Ωραία. Επίσης θα δημιουργήσω και έναν ακόμα κύκλο κάθετο στη γραμμή μου σε περίπου αυτό εδώ το σημείο, ο οποίος θα είναι λίγο μικρότερος. Πάλι χρησιμοποιώ το around curve, θα είναι λίγο μικρότερος από τους κύκλους που έφτιαξα αρχικά, το 1 δηλαδή, τον κάνω 0,8, 0,9 μάλλον. Ωραία. Και τώρα μπορώ να κάνω την επιφάνεια. Με το Sweep One Rail επιλέγω το Rail και στη σειρά τις διατομές που έφτιαξα. Ωραία. Transform Mirror με άξονα εδώ για να φτιάξω και την κατοπτρική επιφάνεια. Έτσι. Έχω φροντίσει εδώ το δεύτερο σημείο ελέγχου να είναι πάνω στην οριζόντια, ώστε να πετύχω να έχω εδώ συνέχεια εφαπτώμενης και καμπυλότητας. Ωραία. Αυτόν λοιπόν τον κύκλο που έφτιαξα εδώ, μπορώ να τον κάνω ένα copy από το κέντρο του και να τον πάρω, να τον βάλω εδώ. Έτσι. Αυτός ο κύκλος τώρα είναι επίσης πάνω στο επίπεδο αυτό. Τέλος πάντων το κέντρο του είναι στο άκρο αυτής της γραμμής, της αξονικής γραμμής του ποδιού. Ας φτιάξω και εδώ λοιπόν την επιφάνεια. Πριν τη φτιάξω βεβαίως να πάρω και αυτό τον κύκλο εδώ με ένα copy. Ας κλείσω αυτό, copy. Να τον πάρω από εδώ και να τον βάλω και αυτόν εδώ. Και κάνω εδώ την επιφάνεια. Sweep One Rail, επιλέγω το Rail και μετά τις διατομές. Και Mirror για να κάνω και το κατοπτρικό του. Ωραία. Τώρα, ας το μεγαλώσω λίγο αυτό. Να το βάλω εκεί. Ωραία, λοιπόν. Για να φτιάξω τώρα τη στεφάνη του καθίσματος, η οποία θα πρέπει να εφάπτεται σε αυτά τα επίπεδα εδώ, θα πρέπει να φροντίσω η επιφάνειά της να εφάπτεται στις κυλινδρικές επιφάνειες των ποδιών. Αυτό σημαίνει ότι θα εφάπτεται στους κύκλους που είναι αλληλοτομίες με το επίπεδο. Οπότε θα κάνω και εδώ τις αλληλοτομίες, curve, intersection, αυτό με αυτό και αυτό. Σβήνω αυτά πλέον, δεν τα θέλω και κάνω hide και αυτά. Έτσι. Οπότε τώρα έχω αυτά τα 4 κυκλάκια και θέλω η στεφάνη μου να εφάπτεται στην ουσία σε αυτά τα κυκλάκια. Θα χρησιμοποιήσω λοιπόν εντολή και circle tangent to curves και θα πάω και θα επιλέξω σημείο πάνω στους δύο αυτού κύκλους και μετά
θα επιλέξω άλλο ένα σημείο έξω, γιατί η κυλινδρική επιφάνεια του μικρού ποδιού εφάπτεται μέσα από τη στεφάνη. Οπότε θα έχω αυτό, έτσι. Και αυτά όλα είναι πάνω στο ίδιο κεκλειμένο επίπεδο. Οπότε μπορώ να κάνω τώρα ένα extrude curve straight με solid yes. Να δώσω εδώ μια απόσταση από την όψη. Να πάρω αυτό το ύψος. Ωραία. Και με ένα blend edge. Μια εντολή που μας δίνει δυνατότητα να κάνουμε blend δύο επιφάνειες που μοιράζονται μια κοινή ακμή σε μια πολυεπιφάνεια. Θα επιλέξω εδώ. Θα δώσω next radius ακτίνα 2. Έτσι. Μαλακώνω λίγο για να κάνω στην ουσία αυτήν εδώ την ακμή. Μπορούμε φυσικά αυτήν εδώ την ακμή να την σχεδιάσουμε ως διατομή κάθετη στον κύκλο και μετά να κάνουμε ένα sweep one rail, αντί να κάνουμε δηλαδή extrude surface, να χρησιμοποιήσουμε τον κύκλο ως rail και τη διατομή αυτή θα σχεδιάσουμε για να είναι πιο συνεπής, ας πούμε, στη μορφή της ξύλινης αυτής στεφάνης. Ωραία, αν εμφανίσω τώρα τις κυλινδρικές επιφάνειες, έχω αυτό, δηλαδή τα πόδια αυτά εφάπτονται στη στεφάνη και αυτό επίσης εφάπτεται στην ξύλινη στεφάνη. Ωραία. Τώρα το επόμενο βήμα είναι να κάνω και αυτή την το ξύλινο κρίκο, ας πούμε, από κάτω, ο οποίος κρατάει τα 4 πόδια και δίνει ακαμψία στην κατασκευή. Άρα πάω στην όψη και σχεδιάζω την αξονική της γραμμή στην όψη, εδώ έτσι. Και φτιάχνω και εδώ τα επίπεδα αυτά. Και μάλιστα πιο σωστό θα ήταν, αντί να την σχεδιάσω από πάνω, να πάρω τη γραμμή που είχα αρχικά, την κάνω ένα copy, να τη βάλω εκεί, ώστε να έχουν ακριβώς την ίδια κλίση. Ωραία, την επιλέγω και με το Gumball κάνω ένα extrude προς τα αριστερά και ένα extrude προς τα δεξιά. Ωραία. Κάνω το ίδιο που έκανα πριν, δηλαδή βρίσκω την αλληλοτομία των επιπέδων με τις κυλινδρικές επιφάνειες, curve from objects intersection. Ωραία. Κλείνω προσωρινά, μάλλον κάνω hide προσωρινά τις κυλινδρικές επιφάνειες. Έτσι, αυτά το σβήνω. Και τώρα δεν έχω παρά να σχεδιάσω πάλι ένα κύκλο εδώ, ο οποίος να εφάπτεται εσωτερικά πλέον των μικρών κύκλων, curve, tangent to curves. 1, 2, 3. Ωραία. Αυτό. Ας κάνω αυτό hide να μην μπερδευόμαστε. Αυτή τη σβήνω, δεν τη χρειάζομαι. Ωραία. Τώρα, αυτή είναι η, ας πούμε, ακμή πάνω στην επιφάνεια της κυλινδρικής στεφάνης από κάτω, που εφάπτεται στους 4 κύκλους. Μπορώ να κάνω το εξής. Να πάρω από αυτό εδώ το σημείο επαφής, να ενώσω με το κέντρο του κύκλου που μόλις έφτιαξα, εκεί, και εδώ πάνω τώρα να πάρω ένα κύκλο κάθετο σε αυτή τη γραμμή, εδώ, σε αυτό το σημείο, πάρω ας πούμε αυτό, και να τον κάνω ένα move από εκεί να πάει εκεί. Ωραία. Και αυτό το κύκλο τώρα το κάνω ένα sweep one rail. Αυτό το rail και αυτή είναι η διατομή. Ωραία.
Οπότε τώρα θα σβήσω αυτά. Στην ουσία έχουμε τελειώσει τις βασικές επιφάνειες, όπου έχουμε πετύχει αυτά να εφάπτονται τις κυλινδρικές επιφάνειες των ποδιών και η στεφάνη επίσης και να εφάπτεται και στις κυλινδρικές επιφάνειες των ποδιών και της πλάτης εδώ, και από αυτή τη μεριά να εφάπτεται πάλι στα πόδια, αλλά εξωτερικά, εδώ, σε αυτό το σημείο. Μπορούμε να προχωρήσουμε φυσικά, να κάνουμε και την εσωτερική κυλινδρική επιφάνεια και τα στοιχεία αυτά που έχει η καρέκλα εδώ, αυτά εδώ, για καλύτερη έτσι ακαμψία, που θα γίνουν και αυτά με τον τρόπο που μόλις έδειξα, δηλαδή πρέπει να βρούμε κύκλο ως τομή επίπεδου και κυλινδρικής επιφάνειας και μετά να προσπαθήσουμε να δημιουργήσουμε έναν κύκλο που να εφάπτεται σε αυτή την αλληλοτομία της κυλινδρικής επιφάνειας με το επίπεδο, και αυτός ο κύκλος να αποτελέσει τη διατομή μας για να κάνουμε τις νέες αυτές κυλινδρικές επιφάνειες.